Καλησπέρα σε όλα τα Honey Brand Girls, τα δημιουργικά μου αυτά όμορφα πλάσματα που μου κάνουν παρέα σε κάθε βίντεο και σε κάθε στιγμή της ζωής μου. Το βίντεο το σημερινό το ζητήσατε απεγνωσμένα. Έχουμε πάρει τόσα πολλά μηνύματα, τόσα πολλά σχόλια, τόσα, που ναι, θα γίνει βίντεο και εδώ στο κανάλι της Honey Brand. Θα κάνουμε λοιπόν αυτή την πλέξη, πώς να την πω, από θεσμό, από καημό, από αγάπη που την έχουν όλοι, από έτσι αρέσει σε όλους, την πλέξη bubble κυκλικά σε σακίδιο πλάτης. Είναι ιδανικό και θα προσπαθήσω αυτό το βίντεο να γίνει και για ένα κορίτσι που ξεκινάει τώρα και να δούμε όλα τα μικρά μυστικά που μπορεί να έχει αυτή η πλέξη για να γίνει κυκλικά στον πάτο, αλλά και ευθεία στο καπάκι. Άρα σας έχω όλα τα μπαμπλομυστικά σε αυτό το βίντεο, όλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι υλικά θα χρειαστούμε για αυτό το σακίδιο. Μάλλον να σας πω κάτι, πριν σας πω τα υλικά θέλω να σας εξηγήσω κάτι, θα σας το δείξω και στην πίσω πλευρά. Εδώ λοιπόν είναι πλεγμένη με το νήμα, το τζιλέ, την καρδούλα του Honey Brand. Το ιδανικότερο νήμα που μπορεί κάποιος να πλέξει και να κάνει το bubble. Γενικά το bubble προτιμήστε τον με νήματα όπως το κατενέλα και όπως η καρδούλα, που είναι πολυπροπυλενίου και πολυεστερικό. Το χρειάζεται, το έχει ανάγκη που λέμε η πλέξη. Θα σας δείξω και την πίσω του πλευρά. Εδώ λοιπόν έχουν μπει τα καινούργια λουράκια της Honey Brand ή μάντες, που μπορούν φυσικά να χρησιμοποιηθούν και μονή αν θέλουν σε τσάντα. Είναι πολύ εύκολο. Είναι μια καινούργια έτσι μόδα και ένα στυλ που σας αρέσει πολύ. Το καινούριο χεράκι καρπού που βγήκε για αυτό το σακίδιο παρακαλώ. Και εντάξει, οτιδήποτε άλλο μπροστά, τα φουντάκια και αυτά. Και να σας δείξω ότι ο πάτος που θα χρησιμοποιήσουμε ένα καινούριο κομμάτι που είναι 26x13 πιο φαρδής και έχει επάνω τα θυλάκια για να μπορεί να γατζώνει, και τα καινούργια λουράκια της Honey Brand δερμάτινα, αν δεν θέλετε η μάντα. Δεν είναι μαζί, είναι δύο όπως βλέπετε, για να στέκεται λίγο καλύτερα πια στην πλάτη μας. Όλα είναι συνδυασμένα και ωραία μεταξύ τους για να κρατάμε ένα σακίδιο ανθεκτικό. Σημασία έχει ακόμα και ο ημάντας και τα υλικά. Και μην ξεχνάμε κορίτσια, γιατί το βλέπω και οι ερωτήσεις είναι πολλές τελευταία. Τα υλικά αυτά όλα τα δερμάτινα είναι στο εργαστήριο το δικό μας εδώ στην Ελλάδα και η κάθε λεπτομέρεια όπως και το after sale μετά, ακόμα και αν κάτι πάθει μια τσάντα γιατί είναι χρηστικό αντικείμενο, εμείς είμαστε εδώ για να το φτιάξουμε για σας. Πάμε όμως τώρα να δούμε τι θα χρειαστούμε για αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια νήμα, τσιλέ καρδούλα της Honey Brand, ένα πάτο 26x13 με τα μεταλλικά θυλάκια, ένα χεράκι ραφτό καρπού που λέμε εδώ πάνω. Εδώ διαλέξαμε να βάλουμε τα λουράκια πλάτης, τα δερμάτινα και όχι μάντα. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε το kit που έχει τα δερμάτινα ή έχει τον ημάντα. Φυσικά όλα αυτά τα ωραία stop, κορδονάκια, φουντάκια και όλα τα αξεσουάρ τα μεταλλικά που χρειάζεται για να τα πιάσουμε, το μανταλάκι, τα δύο καμπανάκια, τους κρίκους επάνω για να πιαστούν τα χεράκια, αυτά όλα, τα αφήνω εδώ. Λίγα μάρκερ, τη βελόνα μπετονιά, κλωστή πολυεστερική, λίγη φόδρα εδώ η Φιρίντα, η Κάρλο που μας αρέσει, ένα ωραίο ψαλιδάκι, καρφιτσούλες για τα ραπτικά μας και μία μεζουρίτσα. Αρκετά πραγματάκια. Τα μισά τα έχετε ήδη σπίτι, μη στεναχωριέστε. Ένα ψαλίδι, μία φόδρα, τα έχουμε και μια κλωστή. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη και πάμε τώρα βήμα-βήμα να δούμε τα ανοίγματα και πώς μετράμε σωστά για να μας βγει σωστά ένα μπαμπλοσακίδιο. Όχι ένα απλό σακίδιο, ένα μπαμπλοσακίδιο. Για αρχή θα χρειαστώ το πάτο και δεν σας είπα τα βελονάκια. Δεν πειράζει όμως. Νούμερο 3 εργονομικό της Honey Brand για την αρχή. Θα πλέξουμε με νούμερο 4 εργονομικό της Honey Brand. Εδώ λοιπόν είναι και το μεγάλο κομμάτι πώς πλέκουμε το bubble. Να το δούμε τώρα αντί να σας ξεκινήσω με τα ανοίγματα. Πάμε να το δούμε, να σας εξηγήσω. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ το bubble. Παρατηρήστε το λίγο. Γιατί ξέρω ότι έχει γίνει μεγάλο θέμα πώς πλέκουμε και τι κάνουμε. Το συγκεκριμένο εδώ είναι με βελονάκι νούμερο 4,5 και 3 φορές μέσα στο bubble. Θα σας δείξω το έτοιμο, αυτό που θα πλέξουμε εμείς. Εδώ είναι με βελονάκι νούμερο 4, εδώ 4,5, βελονάκι νούμερο 4 και 4 φορές μέσα στο bubble.
Οι διαφορές υπάρχουν. Μπορείτε και τα δύο να τα κάνετε. Τα ανοίγματα που θα σας δείξω είναι τα ίδια. Γιατί αν πλέξεις εδώ με 4,5 αντιλαμβάνεσαι ότι θα βγει λίγο πιο μεγάλο το πλεκτό και αν πλέξουμε με 4 βελονάκι θα μαζευτεί λίγο. Άρα εδώ είμαστε με 4 και εδώ είμαστε με 4,5 βελονάκι. Πάντα εργονομικό, ειδικά για αυτή την πλέξη, πιστέψτε με. Μικρές οι διαφορές. 3 φορές μπήκαμε στο bubble, 4 φορές εδώ. Παρατηρήστε το και αποφασίστε το τι αρέσει σε εσάς. Εδώ. Τα αφήνω και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα που είναι για όλες τις περιπτώσεις. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Βελονάκι νούμερο 3 για τα πρώτα γαϊτανάκια στον πάτο. Γενικά μου αρέσουν τα σακίδια με αυτόν τον τρόπο. Όχι με άριχτα η πρώτη σειρά. Όπου το βλέπω λίγο κάτι δεν μ' αρέσει. Μπαίνουμε από εδώ. Κάνουμε την πρώτη μας σειρά με τα γαϊτανάκια κυκλικά για να προχωρήσουμε μετά στις σειρές με τα ανοίγματα. Εδώ. Ο πάτος ο καινούριος αυτός, 26-13, έχει σχεδιαστεί για να σας βγούνε ακριβώς ζυγά, όσο και δεν το πιστεύετε, τα bubble. Όλα τα έχουμε σκεφτεί. Όλα σε αυτή τη Handybrand. Όλα. Λοιπόν, προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, κυκλικά, τελειώνουμε, το έχουμε δει σε πολλά βίντεο και κόβουμε το νήμα και έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Αυτά κουνιούνται, μη σας φοβίζουνε, τα πας όπου θέλεις. Και είναι φανταστικά για να πιάσεις τα γατζάκια. Βγάζω λοιπόν από εδώ το νήμα μου, δεν το χρειαζόμαστε, βλέπετε είναι και ωραία φοδραρισμένο αυτός. Αφήνω το 3 βελονάκι και ξεκινάω με το 4 εργονομικό της Handybrand τα ανοίγματά μου. Φανταστικά βελονάκια. Θα ξεκινήσω, γιατί πάντα έτσι το κάνω, από το στενό σημείο. Από εδώ. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων με το νήμα καρδούλα που πλέκω είναι 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω δηλαδή μέσα και κάνω 2 άρεχτα, πιάνω μαζί και την ακρούλα, δεν χρειάζεται να την έχω, σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο μέσα στο θυλάκι. Κάνω τη μία γραμμή από το θυλάκι, ξεκινάω εδώ 1, 2. Προχωράω έτσι μέχρι να ολοκληρώσω τον κύκλο. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε την πρώτη σειρά με τις αυξήσεις. Εδώ. Δύο άριχτα σε κάθε θυλάκι. Να σας πω ότι σε αυτό το σακίδιο θα κλείνουμε κάθε σειρά με βουβό. Θα μπούμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι, εδώ, βλέπετε. Παίρνουμε το νήμα, κλείνουμε με ένα βουβό και είμαστε έτοιμοι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, να κάνουμε και έτσι μετά το γαϊτανάκι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Σε αυτή τη δεύτερη είναι εδώ όλο το μυστικό. Αυτή τη στιγμή με τα 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι είμαστε στις 84 θηλιές. Το επόμενο βήμα μας είναι, θα κάνω το πρώτο άριχτο εδώ που έκανα το βουβό, με προσοχή αυτό που σας λέω, εδώ. Θα προχωρήσω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, εδώ. Και στις γωνίες έχουμε 2 τρόπους, θα σας πω τώρα αμέσως. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι στη δεύτερη σειρά με αυξήσεις και εδώ πάμε. Στον πρώτο τρόπο, όπως ήταν και το μπορντό που πλέκω με 4, εδώ θα βάλω 2 άριχτα σε κάθε γωνία, στο θυλάκι της γωνίας. 2 εδώ, 2, 2, 2. Και έτσι τα 84 θα γίνουν 88. Αν το θέλετε λίγο πιο μεγάλο, περίπου όπως είναι το πράσινο,
που είναι λίγο πιο στρογγυλούλη, ας το πούμε, μπορείτε να κάνετε και ένα άλλο κολπάκι. Να μου βάλετε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα σε κάθε γωνία. Θέλω να το κατανοήσετε. Ή βάζουμε 2 άριχτα στο γωνιακό και τέλος οι αυξήσεις σε κάθε γωνία, ή βάζουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα σε κάθε γωνία. Εγώ θα κάνω τον πρώτο τρόπο γιατί μου βγαίνει πιο ωραία στο δικό μου χέρι. Ναι, πάμε. Προχωράω λοιπόν με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και εδώ στο γωνιακό θα κάνω την αύξησή μου με 2 άριχτα. Συνεχίζουμε λοιπόν αυτή τη σειρά, τη δεύτερη ανοιγμάτων, με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και σε κάθε γωνία 2 άριχτα, ώστε να προσθεθούν 4 αυξήσεις καινούριες στα θυλάκια μας. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε εδώ και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ. Κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά μας. Εδώ είναι το πρώτο θυλάκι είναι εδώ. Βάλουμε και μάρκερ μετά να σας είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, σηκώνουμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Η τρίτη σειρά θα είναι όλη από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εγώ εδώ θα έχω 88 θυλάκια. Αν εσείς έχετε κάνει το 2-1-2 αυξήσεις στη δεύτερη σειρά, θα έχετε 92, δηλαδή 88 και 4. Μία σειρά άριχτα λοιπόν εδώ, μετρήστε καλά τα θυλάκια σας, εδώ που είναι ακόμα αρχή, και θα δείτε ότι όλα τα μικρά προβληματάκια που αντιμετωπίζετε με το κυκλικό bubble θα φύγουν σιγά σιγά με αυτό το βίντεο. Θα ολοκληρώσω εγώ το πρώτο άριχτο, μην ξεχνάτε, γίνεται εδώ που κάνατε το βουβό. Μην το φάτε αυτό εδώ, γιατί αλλιώς δεν θα σας βγαίνουν σωστά. Και αυτό προσέχετε που σας λέω τώρα. Το πρώτο άριχτο της σειράς, εκεί που έχετε κάνει το βουβό. Συνεχίζω λοιπόν μία σειρά με άριχτα σε κάθε θυλάκι για να προχωρήσουμε και να ολοκληρώσουμε την τρίτη σειρά. Έχουμε λοιπόν. Θέλω μεγάλη προσοχή σε αυτό το σημείο. Έχουμε ακόμα 1 άριχτο εδώ. Και εδώ είναι που μπερδεύεστε. Προσέχτε με. Η σειρά για να ολοκληρωθεί έχει ακόμα 1 άριχτο. Αυτό εδώ. Και το πρώτο άριχτο της σειράς είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ μέσα που φαίνεται, το σκαλάκι ας πούμε, είναι το βουβό και το γαϊτανάκι που έχουμε σηκώσει στον αέρα. Δεν προσθέτουμε και δεν τα πλέκουμε. Δείτε 2 κολπάκια τώρα για να σας βγει. Κάνουμε λοιπόν το τελευταίο εδώ θυλάκι 1 άριχτο, όπου θα βάλω και ένα μάρκερ, γιατί είναι το τελευταίο. Ωραία. Πάμε τώρα. Η κάθε σειρά, είπαμε, κλείνει με βουβό. Πάμε στο πρώτο εδώ θυλάκι, εδώ, το πρώτο μπροστά μας, όχι εδώ, εδώ. Κλείνουμε με βουβό. Και μάλιστα σε αυτό το σημείο, γιατί είναι το πρώτο, στο θυλάκι, θα σας βάλω και εδώ ένα μάρκερ για να σας διευκολύνω το τι θα γίνει. Εδώ. Έκλεισα με ένα βουβό λοιπόν, στο πρώτο θυλάκι της σειράς, σηκώνω με ένα γαϊτανάκι, και γιατί η επόμενη σειρά είναι η σειρά που έχει τα bubble, τα bubble πλέκονται ανάποδα από ό,τι πλέκουμε, που σημαίνει θα πρέπει να γυρίσω όλο το πλεχτό μου. Θα πλέξουμε ανάποδα, γιατί τα bubble θέλουν να βγουν από εδώ. Αυτή είναι η καλή πλευρά. Με αυτό το πάτο μπορείτε να το αναγνωρίσετε κιόλας. Πώς ξεκινάμε? Στην κάθε σειρά που έχουμε bubble θα πρέπει να κάνουμε
από τα 3 πρώτα θυλάκια από ένα άριχτο και στο 4ο το bubble. Ποιο είναι το πρώτο μου θυλάκι? Είναι εδώ που έβαλα το marker, βλέπετε? Δεν είναι εδώ, είναι εδώ που έχω το marker. Αν χρησιμοποιήσετε τα marker, η Plexi Bubble θα σας βγει φανταστική. Πάμε λοιπόν. Πάω και κάνω το πρώτο άριχτο εκεί που ήταν εδώ το marker το πρώτο που έβαλα. δείτε λίγο τη λεπτομέρεια, όχι εδώ, εδώ. Και έτσι δεν θα προσθέσετε, δεν θα φάτε θυλάκι, θα έχετε μόνιμα τα 88 θυλάκια. Λοιπόν, ένα άριχτο λοιπόν στο πρώτο θυλάκι της σειράς. Βγάζουμε και το marker εδώ. Και για να είμαστε σίγουροι, πάμε και το βάζουμε εδώ σε αυτό το θυλάκι που μόλις φτιάξαμε. Το πρώτο. Εδώ. Να το. Και έτσι ξέρουμε ότι είναι το πρώτο της σειράς που μόλις φτιάξαμε. Πάμε να φτιάξουμε τα επόμενα. Και στο επόμενο θα κάνουμε ένα άριχτο. Και στο τρίτο ένα άριχτο. Εδώ στο τέταρτο ξεκινάμε την Plexi Bubble. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα στο βελονάκι. Μπαίνουμε στο θυλάκι. Ξαναπαίρνουμε νήμα. Έχουμε 3 στο βελονάκι. Παίρνω νήμα και κλείνω τα 2. Κρατάω αυτά που έχω στο βελονάκι τώρα. Επαναλαμβάνω ξανά. Παίρνω νήμα. Μπαίνω μέσα. Ξαναπαίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω τα 2. Ξανά, τρίτη φορά. Παίρνω νήμα, μπαίνω, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, κρατάω τα υπόλοιπα. 4 στο βελονάκι έχω, βλέπετε. Τέταρτη φορά πάμε να το κάνουμε. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο θυλάκι, ξαναπαίρνω νήμα, παίρνω νήμα και κλείνω τα 2. Για τις 4 φορές που μπήκα, θα πρέπει να έχω στο βελονάκι μου 5 θυλάκια. Αυτό είναι το bubble με τα 4. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί με ωραίο τρόπο, σφίγγω λίγο και κλειδώνω από πάνω με ένα βουβό. Επαναλαμβάνω. Άριχτο στο επόμενο. Άριχτο στο δεύτερο. Άριχτο στο τρίτο θυλάκι στη σειρά μου. Στο τέταρτο πάλι bubble. Πάμε. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο θυλάκι. Ξαναπαίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Τα κρατάω. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα 2. Κρατάω τα υπόλοιπα. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2 θυλάκια, τα υπόλοιπα τα κρατάω. Έχω άλλη μία φορά, 4 φορές μπαίνω. Παίρνω νήμα, στο ίδιο θυλάκι πάντα. Κλείνω τα πρώτα 2. Μένουν 5 στο βελονάκι, 2, 4, 5. Αν είχα μπει 3 φορές, θα μένανε 4. Κάνω το bubble που μπαίνω 4 φορές. Είμαστε εδώ. Παίρνω νήμα, έχω κάνει και τις 4 φορές, έχω 5 στο βελονάκι μου, άρα παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί, σφίγγω λίγο και κλειδώνω με ένα βουβό. Συνεχίζω. Ένα άριχτο. 3 άριχτα στη σειρά. Πάλι bubble.
και τέταρτη φορά μέσα. Κλείνουμε τα 2, όπως είπαμε πρέπει να μένουν 5 στο βελονάκι, αν μπαίνουμε 4 φορές. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί, σφραγίζω με ένα βουβό το bubble και προχωράω. Πάω στο επόμενο θυλάκι που θα κάνω άριχτο. 1. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Και γιατί είχα βάλει τα μάρκερ μου, όπως βλέπετε εδώ είναι το τελευταίο θυλάκι που θα γίνει και bubble. Αν βάλετε τα μάρκερ όπως ακριβώς σας έδειξα, θα δείτε τι ομορφιά, ούτε θα μετράτε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ να κάνουμε το τελευταίο bubble. Παίρνω νήμα. Έχω άλλη μία, τέταρτη φορά. Παίρνω νήμα, κλείνω τα 2, μένουν 5 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Ένα βουβό από πάνω και σφραγίζω και εδώ στο βουβό βάζουμε το μάρκερ, εδώ, προσέχτε το, σε αυτό που μόλις έκανα, όχι εδώ, εδώ. Στο βουβό. Και αυτό θα κάνετε και σε κάθε σειρά που τελειώνει η σειρά με τα bubble. Τι μου λένε τώρα τα μάρκερ μου? Το πρώτο της σειράς μου είναι εδώ που είναι το πορτοκαλί μάρκερ. Το βλέπετε εδώ. Εδώ δεν έχω κάτι να κάνω. Πάω εδώ λοιπόν και κάνω το βουβό μου για να κλείσω τη σειρά. Εδώ. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάω πάλι το πλεχτό μου. Πρέπει να γίνει αυτό που σας δείχνω τώρα. Και έχει έρθει η σειρά για να κάνουμε μία σειρά άριχτα σε κάθε θυλάκι. Για πάμε να το δούμε. Έβαλα το μάρκερ εδώ στο βουβό, άρα είναι και το πρώτο θυλάκι που πρέπει να κάνω άριχτο. Το βλέπετε εδώ. Όχι εδώ, εδώ που έχω το μάρκερ. Κάνω το πρώτο μου εδώ, βγάζω και το μάρκερ και θα πάω και θα το βάλω εδώ που μόλις δημιούργησα το πρώτο θυλάκι της σειράς. Μικρά κολπάκια που σίγουρα δεν θα ξαναμπερδευτείτε σε αυτή την πλέξη. Τι γίνεται τώρα? Το άριχτο εδώ του bubble το έχουμε κάνει. Ενδιάμεσα έχουμε 3 άριχτα, που σημαίνει κάναμε το άριχτο πάνω από το bubble, δεν κάνουμε εδώ και πάμε εδώ στα 3 θυλάκια και κάνουμε από ένα άριχτο. Αυτό είναι όλο το μικρό μυστικό της πλέξης bubble. Ένα εδώ. Προσοχή να μην τρώτε θυλάκια που χρειάζονται άριχτα γιατί θα μειώσετε αυτά που έχετε. Εδώ λοιπόν έχουμε πάλι. Βλέπετε? Και πάμε. Βλέπετε εδώ που κρύβεται αυτό? Εδώ. Στο μικρό θα μπείτε. Και γιατί έχω σφίξει πολύ. Εδώ. Έχουμε ακόμα ένα που είναι το βουβό πάνω από το bubble. Εδώ. Όχι εδώ στο φαρδί, θα το δούμε και λίγο παρακάτω. Εδώ. 4 λοιπόν. Πάμε παρακάτω τώρα. Έχουμε, για να στα μετρήσω. Εδώ δεν κάνουμε και κάνουμε 1, 2, 3, τέταρτο άριχτο. Βλέπετε? Όχι εδώ πέρα στο μακρύ, εδώ, σε αυτό που δημιουργείται πίσω το bubble. Κάναμε πάνω στο βουβό εδώ και έχουμε μετά 1, 2, 3 και το τέταρτο είναι εδώ του bubble. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. 3 ενδιάμεσα στα bubble και το τέταρτο κρύβεται λίγο εδώ πίσω. Να το. Προχωρήστε μου με αυτόν τον τρόπο όλη τη σειρά περιμετρικά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, έχουν μείνει για τη σειρά με τα άριχτα τα 3 τελευταία θυλάκια. 1, 2, 3, το τρίτο είναι εκεί που είναι το μάρκερ που έχουμε βάλει. Πάμε λοιπόν.
Κάνουμε εδώ ένα άριχτο. Δεύτερο άριχτο εδώ. Και έχει μείνει το τελευταίο εκεί που έχουμε βάλει το μάρκερ. Και βλέπετε πόσο εύκολα έτσι μετράς. Το βγάζω. Κάνω το τελευταίο μου άριχτο εδώ. Και το ξαναβάζω, κορίτσια. Τόσο απλό. Μάρκερ, συνέχεια μάρκερ. Δεν θα χαθείτε ποτέ. Τι μένει τώρα? Εδώ είναι το μάρκερ που τελειώσαμε, το πορτοκαλί. Και το πράσινο είναι το πρώτο θυλάκι εδώ της σειράς. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να κλείσουμε πάλι με ένα βουβό. Πού θα το κάνουμε λοιπόν το βουβό? Προσέχτε. Εδώ που είναι το μάρκερ το πράσινο, στο πρώτο θυλάκι. Όχι εδώ που είναι το βουβό και το γαϊτανάκι που έχουμε σηκώσει, τα βλέπετε. Εδώ είναι το πρώτο. Άρα εδώ θα μπούμε, στο πράσινο μάρκερ. Εδώ. Θα μπω εδώ. Θα κάνω το βουβό μου. Θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα γυρίσω το πλεχτό μου. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε εδώ τώρα. Όπως γυρνάω λοιπόν το πλεχτό μου, εδώ, γιατί θα ξεκινήσουμε με ένα άριχτο αυτή τη σειρά, γιατί θα μπει στο κέντρο το bubble, ανάμεσα στα δύο, το βλέπετε. Εδώ που κάναμε το βουβό και το γαϊτανάκι στον αέρα, θα γίνει το πρώτο άριχτο, εδώ, σε αυτό το σημείο. Και τι θα κάνω? Θα βγάλω το μάρκερ από εδώ και θα το βάλω εδώ, το θυλάκι που μόλις έφτιαξα. Θα δείτε πόσο πιο εύκολα θα είναι τα πράγματα. Λοιπόν, το καινούριο bubble πρέπει να γίνει ανάμεσα στα δύο bubble που έχει κάτω σειρά. Έκανα λοιπόν ένα άριχτο εδώ γιατί έπρεπε να ξεκινήσω με αυτό. Άλλο ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Και το bubble θα είναι εδώ στο κέντρο. Και μετά πάλι δύο άριχτα, τα βλέπετε, 1, 2. Άρα εδώ στο κέντρο θα γίνει το bubble. Πάμε. Παίρνω νήμα. Κρατάω τα δύο. Ξανά, επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα δύο. Το έχω κάνει 2 φορές. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα δύο. Έχω 4 στο βελονάκι, άρα έχω άλλη μία φορά να κάνω και έτσι μπορείτε να μετράτε. 4η φορά λοιπόν. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω τα δύο. Μου μένουν 5 στο βελονάκι και έτσι. Παίρνω νήμα, τα κλείνω. Σφραγίζω με ένα βουβό το κάθε bubble. Συνεχίζουμε μετά. Μετράμε κανονικά. Έχουμε 1, 2, 3. Βλέπετε, στο 4ο στη μέση θα σας βγει ακριβώς για να κάνετε το bubble όπως μετράγαμε και από την κάτω πλευρά. Με το κολπάκι που σας έδειξα στην αρχή όλα αυτά. 1. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Και εδώ το 4ο πέφτει ακριβώς στο κέντρο τα δύο bubble. Πάμε. Παίρνουμε νήμα. Κλείνουμε τα πρώτα δύο, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα επόμενα δύο, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα δύο και τα υπόλοιπα τα κρατάμε. Έχουμε 4, έχουμε άλλη μία φορά, παίρνουμε νήμα. Εδώ, μένουνε 5 στο βελονάκι, τα βλέπουμε, δείτε και τα δάχτυλά μου πως παίζουν με αυτή την πλέξη. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί, σφίγγω λίγο και ασφαλίζω με ένα βουβό. Άρα, αν ξεκινήσετε ακριβώς όπως σας έδειξα τα κολπάκια εδώ, θα δείτε ότι ανά 3 σας βγαίνει ένα bubble. 3 άριχτα, 1, 2, 3 bubble. 1, 2, 3 bubble. Και έτσι θα βγει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Εγώ ήθελα πιο πολύ γιατί αυτή η πλέξη είναι πολύ συζητημένη, έχει βγει σε πάρα πολλά βίντεο γενικά ανά τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα. Να δείτε τα μικρά έτσι κολπάκια με τα bubbles στην αρχή και με τα marker, πώς το κάνουμε. Το επόμενό μας βήμα εδώ είναι να πλέξουμε μέχρι επάνω επανάληψη μία σειρά με τα bubble, μία σειρά με τα άριχτα, πάντα γερνώντας το πλεκτό μας και κλείνοντας την κάθε σειρά μέχρι ένα ύψος
27 εκατοστά, 26 εκατοστά, εμένα μέχρι εκεί μου αρέσει. Και να σας πω και κάτι, μπορεί να χρειαστεί 4 κουβαράκια, μπορεί και 5 κουβαράκια. Ο λόγος είναι γιατί το Bubble γενικά τρώει τα τιμούτσικο, τρώει το νήμα του για να γίνει αυτό το μπιρμπιλωτό αποτέλεσμα που μας αρέσει και γιατί μπορεί να το κάνετε και λίγο μεγαλύτερο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εμείς τώρα στο επόμενο βήμα, να σας το δείξω έτοιμο το καλάθι και να δούμε και το καπάκι που είναι εκεί ευθεία το Bubble πλεγμένο. Για πάμε. Να την η ομορφιά μας. Για δείτε, εδώ έτσι πριν μπει φόδρα, πριν μπει οτιδήποτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε φτάσει το ύψος μέχρι τα Bubble 26 εκατοστά. Και εδώ είναι άλλες 4 σειρές με άριχτο. Υπολογίστε λοιπόν γύρω στα 28-29 εκατοστά για ένα ωραίο σακίδιο. Τι γίνεται τώρα, τα σακίδια σουρώνουν κιόλας, γιατί αυτό θα μαζέψει μετά λίγο. Βλέπετε, δεν θα είναι αυτό το ύψος του. Θα μπει και το καπάκι εκεί κάπως. Λοιπόν, ήθελα να σας δείξω ένα κολπάκι. Εσείς θα τελειώσετε στο ύψος που αρέσει σε εσάς. Μπορεί να το κάνετε ακόμα πιο ψηλό από το δικό μου. Έχω επιλέξει εδώ και τα άριχτα αυτές τις σειρές γύρω-γύρω τις έχω κάνει με ένα κολπάκι γιατί στέκεται καλύτερα στο σακίδιο και μπαίνει πολύ πιο ωραία μετά το κορδονάκι μέσα από το πλεχτό. Αυτό θέλω να δείτε. Κάνω δηλαδή το άριχτο που σας έχω δείξει στα αμιγκουρούμι. Μικρή λεπτομέρεια, αλλά αυτές οι μικρές λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά. Βλέπετε, έχω εδώ ακόμα να κάνω 4. Κοιτάξτε τι κάνω. Μπαίνω εδώ και πιάνω ανάποδα το νήμα μου. Εδώ. Μπαίνω. Και έτσι κάνει αυτό το μικρό, ας το πούμε, σταυρουδάκι και μου αρέσει πάρα πολύ στο τελείωμα μιας τσάντας. Μα πάρα πολύ. Έχω φτάσει και στο τέταρτό μου. Εδώ. Κλείνω με ένα βουβό εδώ στο πρώτο θυλάκι, όπως κάναμε σε όλες τις σειρές. Και εδώ ήρθε η ώρα που κόβουμε και το νήμα μας για να προχωρήσουμε και να στερεώσουμε το πλεχτό μας. Ωραία, ωραία. Εσείς θα το πάρετε. Βλέπετε, θα σταθεί ωραία εδώ πέρα και θα το περάσετε μέσα με τη βελόνα μπετονιά. Λοιπόν, θα τα αφήσω τώρα στην άκρη αυτό και πάμε να δούμε το καπάκι και πώς θα πλέξουμε ευθεία τα Bubble. Και όχι μόνο Bubble, και Bubble που έχουν και αυξήσεις, γιατί το καπάκι, αν δείτε, ανοίγει. Έχουμε ξεκινήσει από εδώ, ανοίγει λίγο και προχωράμε. Λοιπόν, να πάρω το νήμα μου, πιο απ' όλα τα κουβαράκια, να πάρω εδώ κουβαράκια, κουβαράκια, κουβαράκια. Συνεχίζω και πλέκω με το νούμερο 4 βελονάκι το εργονομικό για να κάνω το καπάκι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Για το συγκεκριμένο καπάκι θα βάλουμε 16 θυλάκια. Πολλές φορές σε βίντεο με Bubble θα βλέπετε να λένε, θα μπορούσα να το ονομάσω, 12 συν 4 θυλάκια, που κάνει πάλι 16. Στην πλέξη αυτή, γενικά, δεν προσθέτουμε συν 1 ή συν 2 που πάντα υπάρχει όταν πλέκουμε ευθεία μια πλέξη. Εσείς υπολογίστε ότι χρειάζεστε 16 θυλάκια που, αν το σκεφτείτε, διαιρούνται δια 4. Αυτό θέλουμε. Και τίποτα άλλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Αυτή θα είναι και η πρώτη μας σειρά όταν θα μιλάμε εδώ για την πλέξη. Η δεύτερη μας λοιπόν σειρά θα είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πάμε. Αν αυτή τη στιγμή σκεφτείτε σωστά, θα δείτε ότι εφόσον είχα 16 και δεν είχα κανένα προσθέσει έξτρα γαϊτανάκι, τα 16 πρώτα θυλάκια θα έχουν γίνει 15 άριχτα. Κρατήστε το αυτό. Θα το εξηγήσω όσο πιο απλά μπορώ.
Και εδώ έχουμε το τελευταίο μας. Εντάξει, και είναι 15 θυλάκια. Θα δείτε τώρα ότι θα βγουν μια χαρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε. Ξεκινάμε την τρίτη μας σειρά με ένα άριχτο στα πρώτα 3 θυλάκια. Ένα άριχτο στο πρώτο. Ένα άριχτο στο δεύτερο. Ένα άριχτο στο τρίτο. Το τέταρτο θα γίνει bubble. Πάμε. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου και μπαίνω μέσα. Ξαναπαίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές. Πέντε στο βελονάκι, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Παίρνω νήμα και κλειδώνω από πάνω με ένα βουβό. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε από τα 3 θυλάκια που θα συναντήσουμε. Τέταρτο πάλι bubble. Πάμε. Παίρνω νήμα. Τα κρατάω. Παίρνω νήμα, τα κλείνω τα 2, τα κρατάω. Άλλες 2 φορές έχω, εδώ. 4 στο βελονάκι μου, έχω άλλη μία φορά, τέταρτη φορά λοιπόν να μπω. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, έχω 5 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω, σφίγγω λίγο, παίρνω νήμα και κλειδώνω από πάνω με ένα βουβό. Συνεχίζουμε. Ένα άριχτο στο επόμενο. Ένα άριχτο και στο επόμενο. Ένα άριχτο και στο τρίτο. Ήρθε η ώρα για bubble. Πάμε. Τα κλείνω όλα μαζί και κλειδώνω με ένα βουβό. Ολοκληρώνουμε τη σειρά μας με τα 3 άριχτα στα 3 τελευταία θυλάκια. Εδώ μπορεί να σας κρύβονται κιόλας λίγο. Προσοχή. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας και πια στην τέταρτη σειρά θα κάνουμε και αυξήσεις. Είναι η σειρά που κάνουμε τα άριχτα και θα βάλουμε και μία αύξηση εδώ αριστερά στην αρχή και μία στο τέλος. Δηλαδή, εδώ που είναι να μπούμε και να βάλουμε ένα άριχτο, θα βάλουμε 2 άριχτα. Εδώ. Και έτσι θα αρχίσει να μεγαλώνει και το καπάκι μας. Προσοχή εδώ στα θυλάκια που θα μπείτε. Το ίδιο κολπάκι που σας έδειξα και στο κυκλικό. Εδώ. Το θυλάκι που μπαίνουμε είναι εδώ που κάνουμε το βουβό, το βλέπετε, που κρύβεται λίγο, που είναι πιο στενό. Εδώ, όχι εδώ, εδώ. Και προσέξτε να μην μου προσθέσετε θυλάκια. Δεν μπλέκουμε αυτό το μεγάλο, πάμε εδώ, παρακάτω. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Είναι 3 θυλάκια ανάμεσα στα bubble και το θυλάκι του bubble είναι ακριβώς εκεί που έχουμε κάνει το βουβό. Αυτό θα θυμάστε. Εδώ.
και κάνουμε αυξήσεις για να αρχίσει να μεγαλώνει το καπάκι μας. Μία στην αρχή και μία στο τέλος. Όλα αυτά στην 4η σειρά. Λοιπόν, εδώ είναι και το τελευταίο μας. Εδώ. Εδώ θα βάλουμε 2, γιατί είναι η αύξηση η τελευταία. Και έτσι, τα 15 έχουν γίνει 17. Λοιπόν, για πάμε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και τώρα, προσέχτε. Αντιλαμβάνεστε, εφόσον κάναμε αυξήσεις, θα αυξηθούν και τα bubble. Δηλαδή, αν δείτε εδώ, είναι η πρώτη σειρά με 3 και η επόμενη είναι με 4. Αυτό πάμε να πετύχουμε τώρα. Για να το πετύχουμε λοιπόν, θα κάνουμε ένα άριχτο εδώ, ένα άριχτο στο επόμενο, στα 2 πρώτα, και εδώ θα γίνει bubble. Είναι λοιπόν σαν να θέλουμε ακριβώς να έχουμε μία απόσταση, σαν να μπαίνει στο κέντρο λοιπόν, όπως ξέρουμε, το bubble με το bubble, και η απόστασή τους είναι 2 θυλάκια πάνω κάτω, για να το μετρήσετε και με το μάτι εννοώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε. Ένα άριχτο. Δεύτερο άριχτο. Και έτσι θα μετράτε και την κάθε σειρά πόσα άριχτα θέλετε. Ναι, μεν σας έχουμε το σχεδιάγραμμα, αλλά εσείς θα καθίσετε να μετρήσετε στην αρχή τι απόσταση θέλετε το bubble το καινούριο που θα γίνει με την από κάτω σειρά. Πάνω κάτω σας λέω, ενώ στην προηγούμενη ξεκινήσαμε με 3 άριχτα, εδώ από μόνο του πηγαίνει στα 2 άριχτα. 2 άριχτα και bubble. Και έτσι θα μας βγουν συμμετρικά. Εδώ. Έχω 5 στο βελονάκι μου. Κλειδώνω με ένα πάλι γαϊτανάκι, φουβό από πάνω και συνεχίζω. Από εδώ και πέρα είναι εύκολα τα πράγματα. Έχουμε 3 άριχτα στη σειρά, ένα bubble. 1. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Και το bubble εδώ στο κέντρο, στο 4ο πια. Από εδώ και πέρα μετράτε και θυλάκια μόνο. Κοιτάτε και λίγο από κάτω ότι είστε στο σωστό σημείο, στο κέντρο από τα 2 bubble, της κάτω σειράς. Αλλά αν κάνετε όλα τα κολπάκια που σας εξηγώ στην αρχή, θα σας βγει και θα είναι τέλειο. Και έχουμε 5, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε, κλειδώνουμε με ένα βουβό και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο και επαναλαμβάνουμε σε αυτή τη σειρά.
1, 2, 3. Εδώ είναι το bubble μας και 2 όπως ξεκινήσαμε και στην αρχή. Κάνουμε εδώ λοιπόν ένα bubble ακόμα. Προσοχή, μη φάτε κανένα θυλάκι και εγώ την πατάω πολλές φορές, να ξέρετε. Λοιπόν. Τέσσερις φορές. Ωραία, ωραία. Αν ξεπάρει και το χέρι σας σιγά σιγά θα δείτε τα bubble θα βγαίνουν ομοιόμορφα, γιατί στην αρχή μπορεί να σας βγαίνουν άλλο πιο μεγάλο, άλλο πιο μικρό. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν ξεκινήσαμε με 2 άριχτα και το ίδιο πρέπει να κλείσουμε και εδώ. Όσο προχωράει το πλεκτό μας κάποιο θυλάκι κρύβεται. Βλέπετε 1, 2, εδώ. Αυτό είναι άπλεκο, πρέπει να το πλέξουμε. 1 και 1, 2. Προσοχή λοιπόν, θα σηκώνετε λίγο το bubble για να βλέπετε αν έχετε άπλεκο θυλάκι. Και ξαναμετρήστε, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και γυρνάω το πλεκτό μου. Θέλω λοιπόν να μετράτε συνέχεια τα θυλάκια σας και να συνειδητοποιήσετε τι σημαίνει πλέκω τα θυλάκια. Τώρα, προσέχετε τι γίνεται με αυτό το καπάκι. Και η επόμενη σειρά θέλει αυξήσεις. Η αύξηση είναι πάντα μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος στη σειρά με τα άριχτα. Δηλαδή, καθίστε να σας βγάλω το έτοιμο, γιατί νομίζω θα σας βοηθήσει πιο πολύ αυτό από οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, εμείς είμαστε εδώ που είναι η 5η, με τα 4 bubble, εντάξει. Η επόμενη σειρά, η 6η σειρά, πάλι είναι η σειρά με τα άριχτα και έχουμε αύξηση. Στην 7η σειρά είναι 5 bubble γιατί έχουμε βάλει αυξήσεις. Στην 8η σειρά είναι τα ίδια άριχτα, δεν βάζουμε αυξήσεις. Στην 8η θα βγουνε 4 bubble, γιατί δεν βάλαμε αυξήσεις. Η 10η έχει αύξηση και μετά στην 11η είμαστε πάλι με 5 bubble. Στη 12η έχει πάλι αύξηση, θα το δείτε και στο σχεδιάγραμμα που εμφανίζεται στο οθόνη. Και στη 13η έχουμε φτάσει στα 6 bubble. Είμαστε δηλαδή εδώ, 2, 4, 6. Από εκεί και πέρα στη 14η είναι και η τελευταία αύξηση και μετά δεν κάνουμε καθόλου. Και κάτι άλλο να σας πω, εκεί που είναι τα bubble είναι μονός αριθμός σειράς και εκεί που είναι τα άριχτα είναι ζυγός αριθμός σειράς. Θα δείτε το σχεδιάγραμμα που σας έχω βάλει στην οθόνη και θα προχωρήσουμε μετά τη 14η σειρά που έχει αυξήσεις άλλες 8 σειρές. Δηλαδή 4 με άριχτα, 4 με bubble. Θα τελειώσουμε με άριχτα. Πάντα με τα ωραία κολπάκια που σας έχω δείξει. Δοκιμάστε το λίγο να ξεπάρει το χέρι, θα δείτε ότι θα βγει ωραία και ό,τι χρειαστείτε για το σχεδιάγραμμα, οτιδήποτε είμαι και εγώ εδώ. Αυξήσεις λοιπόν στο στυλ που σας γράφουμε πάνω στην οθόνη και το καπάκι θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είναι λοιπόν οι αυξήσεις. Σε αυτό το σημείο εδώ, όταν το τελειώσετε το καπάκι που φτάνει και σε εκατοστά να σας το μετρήσω, γιατί σας το είπα 14 και 8 είναι 22 σειρές και δεν ξέρεις καμιά φορά, εσάς μπορεί να πρέπει να σας βγει και λίγο παραπάνω. Κάντε άλλη μια σειρά με bubble και μετά άλλη μια σειρά με άριχτα. Πάντως να τελειώσει με άριχτα. Είναι 18 που μαζί με το άριχτο, έτσι 18 μισό, μαζί με το άριχτο θα πάει 19, 19 μισό, εκεί κάπου περίπου. Τι κάνουμε τώρα? Όπως είμαστε εδώ και έχουμε φτάσει στο τέλος και της τελευταίας σειρά με άριχτο, μένει να κάνουμε το περιμετρικό άριχτο. Στις γωνίες εδώ θα βάλουμε 2 μαζί άριχτα και όχι 1. Θα προχωρήσουμε και θα μπαίνουμε όπου μπορούμε σε αυτό εδώ το σημείο. Και στο σημείο που σας έχω το μάρκερ και είναι και η τελευταία σειρά αυξήσεων που κάναμε, θα κάνω και εκεί αύξηση με άριχτα, ώστε να τετραγωνίσει λίγο και να ανοίξει το καπάκι και να πάρει αυτήν εδώ τη μορφή, βλέπετε. Δεν πάει ευθεία, ούτε οβάλ τελείως. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Είναι και τα μόνα 2 σημεία που αντί για ένα άριχτο στο περιμετρικό θα βάλουμε 2.
και στις γωνίες φυσικά, όπως πάντα. Εδώ λοιπόν θα βάλω 2 άριχτα μαζί. Εδώ. 1. 2. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, όπου μπορούμε να μπούμε και τρέχει και κάθεται ωραία το άριχτό μας. Και με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε. Δείτε λιγάκι που ήδη στρώνει, βλέπετε πόσο αλλάζει εδώ η μορφή του. Είναι ωραίο και κοιτάξτε εδώ που κάνει αυτήν την καμπύλη. Όσο προχωράμε λοιπόν, πάλι εδώ δεν θα μου βάλετε σε αυτή τη γωνία 2, δεν χρειάζεται, θα προχωρήσετε με 1 άριχτο και εδώ 2 και εδώ πάλι 2 για να σταματήσουμε και να ολοκληρωθεί το καπάκι. Θέλετε μήπως να το δούμε και στο έτοιμο? Μήπως είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα να πάμε να το δούμε στο έτοιμο? Λοιπόν, ακούστε, γιατί έχω πάρα πολλά υλικά εδώ πέρα και γίνεται χαμός. Θα τα βάλω λίγο κάτω, όπου μπορώ τώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τις λεπτομέρειες του. Ας ξεκινήσουμε από το κάτω μέρος. Ή θα έχετε τα χεράκια τα δερμάτινα ή τους σημάντες πλάτης, γιατί αυτό είναι πλάτης, είναι πιο μαζεμένοι για να μπορούν να είναι πλάτης. Ο γάντζος θα πιαστεί απευθείας στο γατζάκι που έχει ο πάτος ή αλλιώς το χεράκι, στο χρώμα το ανάλογο φυσικά, που θα πιαστεί εδώ πάλι ο γάντζος και επάνω έχουν κρίκο μηχανισμό, βλέπετε. Όλα τα έχουμε μελετήσει. Αυτός λοιπόν ο κρίκος θα πάει και θα μπει απευθείας εδώ, μέσα στο πλεχτό. Ανοίγει, πιάνει και μπαίνει. Αν βάλετε τον ημάντα, ο ημάντας έχει γάντζο πάνω κάτω, άρα στο kit θα υπάρχει και ο γάντζος για να το πιάσετε. Ο γάντζος που ανοίγει, ο κρίκος μηχανισμός εννοώ, αυτό βλέπετε. Είναι πάρα πολύ ωραία, εμένα μου αρέσει και με τους ημάντες κορίτσια, αλλάζει όλο το σακίδιο. Το χεράκι είναι ραφτό, έχει 8 τρύπες αν δείτε, έχει πιο πολλές από ό,τι συνήθως, γιατί είναι χεράκια για backpack, που σημαίνει θέλουμε να σταθεροποιηθούν ωραία και δυνατά και να μην φεύγει, να είναι δυνατό επάνω στο σακίδιο. Αυτό είναι όλο. Μπροστά, δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει μέσα για να δείτε. Το μανταλάκι ράβεται. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και ασφαλές κούμπομα σε 4 χρώματα για να μην ανοίγει εύκολα από κάποιον, το σακίδιο, κορίτσια. Ανοίγουμε εδώ. Δείτε. Εδώ πάνω στο άριχτο έχει μπει το κορδονάκι που το περνάμε, αυτό δεν έχει περαστεί από την αρχή, ώστε να μπορεί το κορδόνι να μπει μέσα από το πλεχτό πάρα πολύ εύκολο, το έχουμε δει σε πολλά σακίδια, είναι σε αυτή τη μορφή, το περνάμε μέσα ανά κάποια εκατοστά, βλέπετε, εδώ 4 ανά 4-5 εκατοστά, να βγει μπροστά και να του βάλουμε μετά τα αξεσουάρ, το δερμάτινο, τα καμπανάκια του ή ό,τι άλλο εμείς θέλουμε. Το κούμπομα αυτό ράβεται, μπορείτε να βάλετε και άλλα κουμπώματα αν θέλετε. Και πάμε λιγάκι να σας δείξω στο πίσω μέρος που θα ράψουμε το καπάκι. Όσο φαίνεται. Λοιπόν, βλέπετε εδώ που τελειώνουν τα άριχτα. 4 σειρές άριχτα αν θυμάστε. Σε αυτό εδώ το σημείο. Το καπάκι λοιπόν θα πάει στο κέντρο, θα μετρήσετε ακριβώς. Αυτό μας έχει βγει για να καταλάβετε τα εκατοστά του. Να βρω πού είναι παιδιά. Να. Το καπάκι μας είναι 23 εκατοστά με 24. Εσείς αν μετρήσετε σε αυτό το σημείο, είναι γύρω στα 34. Εσείς θα πάρετε 23-24 να είναι στο κέντρο ακριβώς. Μπορεί να μετρήσετε και ένα bubble αν θέλετε. Αφήνετε 2,5 και 2,5 και πάτε εδώ. Βλέπετε, στο κέντρο. Και στο τέλος της τελευταίας σειράς, της πρώτης σειράς, μάλλον με άριχτα που ξεκινήσαμε, θα βάλετε μάρκερ και με τη βελόνα μπετονιά και με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε, θα το ράψουμε μέσα έξω. Το καπάκι είναι καλό πριν να το έχετε φοδράρει. Χαμός γίνεται πάνω στον πάγκο μου. Χαμός! Λοιπόν, βλέπετε, καθίστε να το βγάλω αυτό γιατί προφανώς σας ενοχλεί. Λοιπόν, βλέπετε το καπάκι το έχω φοδράρει λίγο πιο κάτω για να μπορεί να ραφτεί. Και εννοείται η φόδρα είναι η φόδρα καλαθάκι. Είναι οι φόδρες και το βίντεο που έχουμε γυρίσει, δείτε το από κάτω στα link, ένα φανταστικό που θα δείτε όπως μπαίνει μέσα η φόδρα, πώς τη φτιάχνουμε, πώς του κάνουμε καλαθάκι τη φόδρα και όλα αυτά. Λοιπόν, κορίτσια,
Ήτανε το μπαμπλοσακίδιο. Αυτά τα όμορφα πραγματάκια που σας αρέσουν τρελά, αυτά τα σακίδια και μου αρέσουν και εμένα. Θα χαρώ να δω το δικό σας, να το φτιάξετε έτσι ωραίο, χωρίς να στεναχωριέστε αν έφαγα ένα πόντο ή δεν τον έφαγα, αν μου βγήκε ένα μπάμπλ παραπάνω, ένα λιγότερο. Ελπίζω να σας βοήθησε. Ξέρω ότι υπάρχουν πολλά βίντεο γύρω από αυτή την πλέξη, αλλά τι να κάνουμε, ένας πόθος σας ήτανε και εγώ ήθελα να τον πραγματοποιήσω. Δείτε τα link από κάτω, δείτε τα kit και τι άλλο θα κάνετε. Τι άλλο θα κάνετε τώρα αυτή τη στιγμή. Εγγραφή. Εγγραφή εδώ στο κανάλι, να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά, κορίτσια μου. Γεια σας.